Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα κάνουμε ένα ιδιαίτερο επεισόδιο, ένα επεισόδιο το οποίο μου το ζητήσετε πάρα πολύ μέσα από αιτήματα από το Facebook αλλά και από το YouTube. Αυτό λοιπόν που μου ζητήσετε οι περισσότεροι, ειδικά μετά το ανέβασμα του βίντεο που έκανα για το version 3, πώς να αποσυναρμολογήσουμε δηλαδή κυρίως ένα ΑΚ και πώς θα λύσουμε ένα version 3 gearbox, είναι να κάνουμε το ίδιο και για ένα version 2. Εδώ πέρα έχω το δικό μου Mi4, εάν θέλετε να δείτε review υπάρχει βίντεο στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Πρόκειται να λύσουμε και να παρουσιάσουμε όλες τις αναβαθμίσεις του δικού μου King Arms Mi4, είναι ένα MacBook Moe Mi4, licensed MacBook Moe, όχι imitation. Ένα από τα καλύτερα Mi4 για μένα και ένα από τα Mi4 τα οποία δεν πρόκειται ποτέ να δώσω γιατί πραγματικά είναι εξαιρετικό. Πριν ξεκινήσουμε να πούμε ότι κατά τη δική μου άποψη τα Mi4 είναι τα πιο εύκολα στο λύσιμο και στην αναβάθμιση. Πέρα το ότι η αγορά πλέον έχει πάρα πολλά ανταλλακτικά, είναι και πολύ πιο εύκολα από τα ΑΚ και κυρίως τα version 3 gearbox. Πιο εύκολα ανοίγουν, πιο εύκολα αναβαθμίζονται και πιο εύκολα κλείνουν. Πάμε λοιπόν να παρουσιάσουμε εν ολίγη στο King Arms πώς πρόκειται να το λύσουμε και τι αναβαθμίσεις έχουμε κάνει σε αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το δικό μου Mi4. Έχω πάρει αρκετά Mi4 αλλά έχω καταλήξει σε αυτό το King Arms, το οποίο είναι εξαιρετικό αεροβόλο. Η ποιότητα κατασκευής είναι φοβερή, το σώμα του είναι πάρα πολύ δυνατό, έχει markings, έχει χαραγμένα κιόλας μάλιστα κάποια markings από την άλλη πλευρά. Για περισσότερες λεπτομέρειες δείτε το review που έχω κάνει για το King Arms MacBook Moe αλλά και σε σύγκριση με το GMP αντίστοιχο MacBook Moe. Να πούμε ότι εδώ πέρα δεν έχω εξωτερικά, δεν έχω κάνει αναβαθμίσεις. Το μόνο που έχω κάνει είναι να έχω αλλάξει το κοντάκι με OD, γιατί έχω και MacBook χειρολαβή OD και μου αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός. Και το TAF ένα σκοπευτικό, τίποτα άλλο. Επίσης έχω βάλει και την ράγα, η οποία είναι από G36, προκειμένου να μπορώ να βάζω τα γκριπάκια μου, καθώς δεν είχε κάτι μέσα από το κουτί του. Είχε μόνο αυτά τα πολύ μικρά ραγάκια στο πάνω μέρος, τα οποία όμως δεν είναι πολύ σταθερά, γιατί έχουν μόνο μία βίδα στο κέντρο και περιστρέφονται. Οπότε χρησιμοποίησα μία ράγα από G36 με δύο βίδες για να μπορώ να συγκρατήσω σταθερά τα γκριπάκια μου. Το μόνο μειονέκτημα που έχει αυτό το αεροβόλο είναι ότι ο μπροστό χειροφυλακτήρας είναι κάπως χαλαρός και όταν βάζουμε γκριπάκι δεν εμπλέκει πάρα πολύ εμπιστοσύνη. Παρ' όλα αυτά μπορούμε εύκολα να τον αλλάξουμε με ένα μεταλλικό handguard. Παρ' όλα αυτά όμως δεν το έχω κάνει γιατί θα χάσει ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι από το προϊόν, το τι είναι ουσιαστικά. Πρόκειται για ένα MacBook Moe licensed και δεν θέλω να το πειράξω. Εσωτερικά το έχω πειράξει αρκετά βέβαια, τα έχω αλλάξει σχεδόν όλα, γρανάζια, μοτέρ, πιστόνι, όλο το σύστημα του κυλίνδρου, έχω αλλάξει την κάνη, έχω αλλάξει το λαστιχάκι του hop-up. Θα τα δούμε αναλυτικά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τα πιο βασικά πράγματα και πώς μπορούμε να λύσουμε κυρίως πρώτα το σώμα, γιατί αν δεν λύσουμε το σώμα δεν μπορούμε να φτάσουμε στο gearbox. Όλα τα Mi4 έχουν δύο πύρους σε αυτό το σημείο. Έναν μπροστά και έναν πίσω. Οπότε για να μπορέσουμε να αποχωρήσουμε το upper receiver από το lower receiver, πρέπει να αφαιρέσουμε τους πύρους. Αυτό θα γίνει είτε με κατσαβίδι, ίσιο, με προσοχή, είτε με ειδικό εργαλείο, όπως αυτά ονομάζονται διεθνώς pin removers. Εργαλεία δηλαδή που χρησιμοποιούνται για να πιέσουμε και να βγάλουμε τους πύρους. Ενδέχεται να βγουν πολύ εύκολα, ενδέχεται να βγουν και δύσκολα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ο μπροστά πύρος βγαίνει εύκολα, ενώ ο πίσω πύρος δεν βγαίνει τόσο εύκολα, είναι αρκετά σφιχτός. Οπότε θα χρησιμοποιήσω ένα σφυράκι ή μια βαριά πένσα προκειμένου να χτυπήσω ελαφρά για να βγάλω τον πύρο. Επίσης, σε πολλά Mi4 οι πύροι βγαίνουν τελείως πάνω στο σώμα, στο συγκεκριμένο οι πύροι βγαίνουν τελείως έξω, αλλά παραμένουν πάνω στο σώμα. Ο κατασκευαστής το έχει φτιάξει με τέτοιο τρόπο, ώστε να μην χάνονται. Δηλαδή, ανοίγουν οι πύροι, αποχωρίζονται το σώμα, αλλά οι πύροι μένουν στο low receiver. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την αφαίρεση των δύο πύρων. Έχουμε τοποθετήσει λοιπόν το Mi4 πάνω στο τραπέζι προκειμένου να ξεκινήσουμε το λύσιμό του. Θα πούμε ότι οι δύο πύροι βρίσκονται σε αυτά τα δύο σημεία. Συνήθως σε όλα τα Mi4 είναι ο εμπρόστιος πύρος και ο πίσω πύρος. Αυτοί οι δύο πύροι συγκρατούν το low receiver με το upper receiver στη θέση του. Για να τους αφαιρέσουμε θα χρησιμοποιήσουμε κατσαβιδάκι μικρό ή ένα pin remover προκειμένου να τους αφαιρέσουμε. Πάμε λοιπόν να τους βγάλουμε. Έχω αφαιρέσει λοιπόν τους πύρους και όπως είπαμε στο King Arms οι πύροι δεν βγαίνουν τελείως, ανεβαίνουν σε αυτό το σημείο και παραμένουν με μια ασφάλεια κλειδωμένη στο low receiver προκειμένου να μην χάνονται. Ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό για ένα ποιοτικό Mi4. Επόμενο στάδιο είναι να αφαιρέσουμε το handguard, δηλαδή το χειροφυλακτήρα μπροστά. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε το χειροφυλακτήρα.
Επόμενο βήμα είναι η αφαίρεση, όπως πούμε, του χειροφυλακτήρα. Για να το αφαιρέσουμε θα τραβήξουμε πίσω του Delta Ring και απλά θα αφαιρέσουμε το κάτω μέρος του χειροφυλακτήρα και αντιστοίχως το πάνω μέρος του χειροφυλακτήρα. Μέσα βλέπουμε ότι αποκαλύπτει η καλωδίωση καθώς έχει εμπρόστια καλωδίωση στο συγκεκριμένο αεροβόλο. Εδώ βλέπετε ότι λείπει το βίσμα, διότι το αφαιρώ και το μεταφέρω από αεροβόλο σε αεροβόλο γιατί έχω μπαταρίες με DINs. Θα κάνουμε σύντομα ένα επεισόδιο για να συζητήσουμε και για αυτό το θέμα. Έχουμε τελειώσει με το χειροφυλακτήρα και με το σώμα, τα pins. Πάμε παρακάτω. Συνεχίζουμε τώρα το επόμενο βήμα που είναι η αφαίρεση του κοντακιού. Θα αφαιρέσουμε το κοντάκι στο πίσω μέρος και το buffer tube εσωτερικά, προκειμένου να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε με την βίδα αυτή και το gearbox, καθώς η βίδα από το κοντάκι, από τον σωλήνα του κοντακιού, μπαίνει μέσα στο gearbox στα περισσότερα αεροβόλα. Σε κάποια κρατιέται μόνο πάνω στο σώμα και έχει ανεξάρτητη βίδα για να κρατάει τον οδηγό του ελαττηρίου σταθερό. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε το κοντάκι. Για να αφαιρέσουμε το κοντάκι θα χρησιμοποιήσουμε ένα ίσιο κατσαβίδι τύπου Philips, προκειμένου να πιέσουμε αυτήν εδώ την ασφάλεια τέρμα κάτω και να τραβήξουμε προς τα πίσω για να βγει το κοντάκι. Έχουμε αφαιρέσει λοιπόν και το κοντάκι. Πάμε τώρα να αφαιρέσουμε το buffer tube. Το buffer tube συγκρατείται, όπως πούμε, με μία βίδα εσωτερικά και ένα δαχτυλίδι, ένα μικρό στρόγγυλο δαχτυλιδάκι για να κρατάει κόντρα την βίδα με το buffer tube. Αυτή η βίδα είναι είτε σταυροκατσάβιδο, δηλαδή είναι με ένα κατσαβίδι τύπου Philips σταυρό, είτε είναι Allen. Στο συγκεκριμένο σταυροκατσάβιδο, οπότε πρέπει να βρούμε στο κέντρο την βίδα και να την ξεβιτώσουμε, να την βγάλουμε τελείως προκειμένου να αφαιρεθεί προς τα πίσω και πολύ απλά το buffer tube. Πάμε λοιπόν να την αφαιρέσουμε. Έχω αφαιρέσει λοιπόν το buffer tube, όπως βλέπετε έχει βγει το πίσω μέρος. Επίσης μπορεί να βγει και το δαχτυλίδι που είναι για να συγκρατούμε είναι το sling mount για να συγκρατούμε τον αορτήρα μας σωστικά. Πρέπει να προσέξουμε να το ξαναπροσθέσουμε πριν στην αναμολόγηση, να το ξεχάσουμε, γιατί αλλιώς θα πρέπει να ξαναβγάλουμε το buffer tube. Αυτή είναι η βίδα που λέγαμε. Αν το γυρίσω ανάποδα, βλέπουμε εσωτερικά το δαχτυλίδι που ανέφερα και την βίδα. Προσέχουμε για να μην τα χάσουμε. Θα αφήνω και αυτά στην άκρη και πάμε να συνεχίσουμε. Επόμενο στάδιο είναι να αφαιρέσουμε το upper receiver από το low receiver. Πάμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε το upper receiver από το low receiver. Έχουμε σηκώσει τους πύρους. Προσέχουμε το bolt cover να μην βρίσκει στον πύρο εδώ, όπως το τραβάμε προς τα μπροστά. Είναι αρκετά δύσκολο στο συγκεκριμένο αεροβόλο να βγει το upper από το low receiver. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο. Σε αυτό το σημείο προσέχουμε πάρα πολύ τα καλώδια στο εμπρόστιο μέρος να βγουν σιγά σιγά για να μην κόψουμε τα βυσματάκια. Θα τα βγάλω ένα-ένα, γιατί και τα δύο βίσματα μαζί δεν χωράνε μέσα από το άνοιγμα αυτό το κανάλι που έχει το σώμα. Λοιπόν, θα προχωρήσω λίγο να μου δώσει χώρο, τραβάω πίσω την όπληση, καθώς βρίσκει σε ένα εξόγκωμα που έχει το gearbox, όπως βλέπετε. Θέλει λίγο δουλειά μπρος πίσω τον μηχανισμό της όπλησης μέχρι να περάσει αυτό το εξόγκωμα σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, έχει περάσει το εξόγκωμα, οπότε τώρα τα πράγματα θα γίνουν κάπως πιο εύκολα. Λοιπόν, προχωράμε ξανά με τα καλώδια με προσοχή. Έχουν βγει και τα καλώδια, οπότε είμαστε σχεδόν έτοιμοι και έχουμε αφαιρέσει το upper receiver από το low receiver. Πριν πάμε στο low receiver για να το προσαρμολογήσουμε, να πούμε ξανά ότι στο συγκεκριμένο πρέπει να ανοίγουμε το μηχανισμό της όπλησης για να μπορέσει να χωρέσει το εξόγκωμα του gearbox σε αυτό το σημείο. Θέλει λίγο προσοχή, είναι λίγο δύσκολο σε σχέση με κάποια άλλα, αλλά παρόλα αυτά με υπομονή και όχι απότομες κινήσεις μπορούμε να τα καταφέρουμε μια χαρά. Λίγα λόγια για το σύστημα της κάνης και του hop-up. Θα την αφαιρέσω, θα αφήσω στην άκρη το upper receiver. Αυτή όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι μια κάνη ακριβίας, ανοξίδωτη. Είναι
Η Prometheus των 363 χιλιοστών 603 θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες κάνες για Mi 4. Η ποιότητα κατασκευής είναι εξαιρετική, το βάρος του είναι υψηλό που σημαίνει ότι έχει πολύ καλό υλικό και η ακρίβειά της είναι πάρα πολύ καλή και επίσης είναι και πάρα πολύ σπάνια. Πολύ δύσκολα θα βρείτε Prometheus σε στόκ σε διάφορα μαγαζιά. Αυτή μόλις τη βρήκα, κατευθείαν την αγόρασα και την κράτησα για το Mi 4. Το hop-up είναι της King Arms, δεν υπάρχει κανένας λόγος να το αλλάξω, καθώς είναι μεταλλικό, πολύ ακριβές και όπως θα σας δείξω αμέσως τώρα, σε αυτό το σημείο, το hop-up έχει λαστιχάκια O-rings σε αυτό το σημείο αλλά και σε αυτό το σημείο, εδώ. Που σημαίνει ότι έχουμε πολύ καλό air seal. Έχω βάλει ταινία τεφλών, χρειάζεται μια ανανέωση ταινία. Και το λαστιχάκι μέσα είναι Maplif 70 βαθμών. Ένα πάρα πολύ εξαιρετικό hop-up λαστιχάκι. Θα κάνουμε ένα επεισόδιο και για αυτά, για να σας παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα από διάφορα λαστιχάκια διαφορετικά, να δείτε τις επιδόσεις και ποιο ταιριάζει σε κάθε περίπτωση αεροβόλου. Το αφήνουμε λοιπόν στην άκρη και συνεχίζουμε με το gearbox. Έχω φέρει λοιπόν στον πάγκο της κουζίνας το αεροβόλο προκειμένου να τελειώσουμε την αποσυναρμολόγηση του gearbox, καθώς όπως σας είπα και στο προηγούμενο επεισόδιο με το version 3 είναι μια δουλειά που θα έχει λίγο βρωμιά, οπότε καλό είναι να το κάνετε σε ένα χώρο που μπορεί να καθαριστεί εύκολα. Έχω εδώ πέρα λοιπόν το low receiver από το King Arms στο Mi 4 μου. Πρόκειται να ξεκινήσουμε την πλήρη αποσυναρμολόγηση. Εδώ είναι και περισσότερη δουλειά. Εν συντομία πάλι θα χρειαστούμε ένα σετ με Allen κλειδιά, κατσαβίδια διάφορων μεγεθών και την κλασική κασετίνα που έχω εγώ με τα Beats. Πρώτο πράγμα που θα ξεκινήσω να κάνω είναι να αφαιρέσω φυσικά την πιστολοειδή λαβή, όπως βλέπετε σε αυτό το σημείο, και το μοτέρ. Για την πιστολοειδή λαβή στο συγκεκριμένο αεροβόλο θα χρειαστούμε αλενάκια, γιατί τη βίδεσα. Πάμε λοιπόν να βρούμε το κατάλληλο αλενάκι προκειμένου να λύσουμε τις βίδες στο μοτέρ. Θα ξεκινήσουμε αφαιρώντας τις βίδες στο κάτω μέρος που κρατάει το μοτεράκι. Είναι δύο αλενόβιδες. Χαλαρώνουμε πρώτα και τις δύο βίδες μαζί και μετά ξεκινάμε να τις ξεβιδώνουμε. Προσέχουμε πάρα πολύ γιατί το μοτέρ έχει ελαττήριο, έχει τάση ουσιαστικά προς τα έξω, οπότε όταν θα το χαλαρώσουμε μπορεί να πεταχτεί. Σε κάποια άλλα αεροβόλα είναι σταυρός η βίδα. Στα πιο ποιοτικά και ιαπωνικά μοντέλα είναι συνήθως Allen. Έπεσε η βίδα πάνω στο χέρι μου όπως βλέπετε. Προσέχουμε να μην τις χάσουμε. Έχουμε βγάλει το καπάκι και εσωτερικά αποκαλύπτεται το μοτέρ. Επόμενο βήμα είναι να βγάλουμε το μοτέρ. Για να βγάλουμε το μοτέρ αφαιρούμε πρώτα τα βυσματάκια με προσοχή για να μην τα σπάσουμε. Παίζουμε λίγο δεξιά και αριστερά να είναι σφιγμένα, που καλό είναι να είναι σφιγμένα για να μην βγαίνουν στο παιχνίδι. Έχουμε βγάλει τα καλώδια και μετά με ένα κατσαδάκι μικρό με προσοχή τραβάμε το μοτεράκι έξω. Προσέχουμε να μην μας πέσει το ελαττήριο και έχουμε τελειώσει. Επόμενο βήμα είναι δύο βίδες σταυρό που έχει μέσα και κρατάνε το pistol grip, την χειρολαβή ουσιαστικά, με το gearbox. Είναι βίδες με σταυρό που θα χρειαστούμε τύπου Philips, κατσαβίδι μικρό ή πιο μεγάλο. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε και τις δύο βίδες αυτές μέσα για να βγάλουμε το pistol grip. Έχω χαλαρώσει απολύτως τις βίδες και τις έχω βγάλει ουσιαστικά πάνω από το gearbox. Το μόνο που μένει με προσοχή να τραβήξουμε την πιστολοειδή λαβή όταν θα φτάσουμε στο σημείο που είναι τσακισμένα τα βυσματάκια. Προσέχουμε πάρα πολύ να μην τα χαλάσουμε, να μην τα σπάσουμε. Εάν τα σπάσουμε δεν είναι και τεράστια καταστροφή, θα βρείτε σε πάρα πολλά μαγαζιά ηλεκτρολογικά τέτοια βυσματάκια για να τα αλλάξετε. Έχω αφαιρέσει λοιπόν και το pistol grip. Τώρα θα σας αφαιρέσουμε μερικά εξαρτήματα εξωτερικά. Είναι το μπουτόν που απελευθερώνει την γεμιστήρα και το bolt catch release, είναι το μπουτόν που πατάμε για να απελευθερώσουμε το κλίστρο στο εμπρόστιο μέρος και επίσης αυτό είναι εδώ τον μικρό πύρο. Πάμε λοιπόν, βγάζοντας πρώτα το μικρό πύρο, χρησιμοποιούμε ένα μικρό κατσαβιδάκι όπου θα πατήσουμε εδώ πέρα, θα πιέσουμε
και ο πύρος, εφόσον έχουμε βγάλει και την επιστολοειδή δηλαδή, θα βγει σχετικά εύκολα, γιατί δεν υπάρχει κάτι άλλο να το τραβάει προς τα κάτω, το gearbox να αντιστέκεται δηλαδή. Έχω βγάλει και τον πύρο, χρησιμοποιώ ένα πεταράκι για να τα ρίχνω όλα για να μην τα χάσω. Πάμε να βγάλουμε το Bolt Catch Release. Για το Bolt Catch Release υπάρχουν δύο τύποι, ή αυτό που είναι το τελείως ψεύτικο που βγαίνει προς τα πάνω, το διακοσμητικό, ή αυτό του τύπου που είναι ουσιαστικά ενεργό, δηλαδή δουλεύει προκειμένου να απελευθερώσει το Bolt Catch, οπότε θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε τον πύρο που συγκρατεί το Bolt Catch. Προκειμένου να απελευθερώσουμε όλο το εξάρτημα. Όπως βλέπετε έπεσε, είναι πολύ μικρό. Λοιπόν, έχουμε βγάλει και το εξάρτημα αυτό και πάμε τώρα να αφαιρέσουμε και το κουμπάκι που απελευθερώνει την γεμιστήρα. Και σε αυτή την περίπτωση έχουμε δύο τύπων, ή θα έχουμε βιδάκι πολύ μικρό σε αυτό το σημείο που θα το ξεβιδώσουμε για να απελευθερώσουμε αυτό το κουμπάκι και να πέσει από την άλλη πλευρά όλο το εξάρτημα, ή όλο το εξάρτημα θα βιδώνει πάνω στο κουμπάκι. Ή επίσης υπάρχουν και μικροπεριπτώσεις που έχουμε αλενάκι, μικρές βιδούλες που κρατάνε κόντρα. Στην προκειμένη περίπτωση πρέπει να το πατήσουμε τέρμα κάτω και από την άλλη πλευρά να το βγάλουμε εξωτερικά και να αρχίσουμε να ξεβιδώνουμε όλο αυτό το εξάρτημα. Το έχω βγάλει λοιπόν το εξάρτημα από την άλλη πλευρά και ξεκινάμε να ξεβιδώνουμε. Είναι αρκετά δύσκολος αυτός ο τρόπος, είναι πολύ πιο εύκολος αυτός με το βιδάκι, παρ' όλα αυτά η εταιρεία αυτή χρησιμοποιεί αυτόν τον τρόπο. Έχει βγει και το ένα κομμάτι. Πάμε από την άλλη πλευρά που βλέπουμε ότι έχει απελευθερωθεί και το μπουτονάκι και υπάρχει και ένα ελαττήριο. Προσέχουμε πάρα πολύ να μην τα χάσουμε όλα αυτά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, έχουμε απελευθερώσει και αυτό το κομμάτι, οπότε το gearbox είναι έτοιμο να βγει. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το gearbox, να το βγάλουμε από το σώμα, το βάζουμε στο file και ανασηκώνουμε σιγά σιγά, όπου βλέπουμε ότι έχει αποκαλυφθεί πλέον το gearbox όλος ο μηχανισμός και το μόνο που έχει μείνει εκτός είναι το low receiver, το οποίο δεν το πειράζουμε καθόλου. Πάμε λοιπόν να δούμε το gearbox. Λίγα λόγια για το gearbox cell της King Arms. Είναι ένα εξαιρετικά δυνατό gearbox, είναι ενισχυμένο όπως βλέπετε στο πάνω μέρος. Παρ' όλα αυτά αντιμετώπισα ένα συγκεκριμένο πρόβλημα με αυτό, είναι ότι τρώει τα πάσα, έφαγα πάσα από δύο βίδες στο πάνω μέρος του gearbox και τα αντικατέστησα αυτά τα πάσα ουσιαστικά με παξιμάδια από την άλλη πλευρά, καθώς έχω αρκετό χρόνο να μπορέσω να δουλέψω. Είναι κάτι που το έχω κάνει και σε άλλα αεροβόλα. Δεν είναι δραματικό, είναι μια χαρά. Έτσι κι αλλιώς ο ρόλος είναι να συγκρατεί τα δύο φύλλα. Οπότε δεν μας ενδιαφέρει είτε το πιάνει πάνω το gearbox είτε το πιάνει με πάσο. Εφόσον δεν ενοχλεί όλος αυτός ο όγκος, το gearbox είναι για να μπαίνει στο upper receiver. Να πούμε λίγα λόγια για το gearbox cell. Έχει αναβαθμιστεί, έχω αλλάξει το tappet plate μέσα, έχω αλλάξει το πιστόνι, έχω αλλάξει το nozzle, θα τα δούμε όλα αναλυτικά παρακάτω. Το selector plate εξωτερικά έχει αλλάξει, έχει μπει ειδικό με έλασμα που περνάει το ρεύμα για λίπο μπαταρίες. Το μόνο που έχει μείνει είναι η καλωδίωση εργοστασιακή, την οποία πρόκειται να αλλάξω και αυτήν σύντομα, και τα γρανάζια πρόκειται να τα αλλάξω, γιατί αυτά σπάσαν. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το gearbox cell για να το δούμε εσωτερικά. Όπως και στο version 3, έτσι και στο version 2, για να ανοίξουμε το gearbox πρέπει να ξεβιδώσουμε όλες τις βίδες που συγκρατούν το κέλυφος. Στην συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε αρκετές βίδες, περισσότερες από τα version 3, 2 κάτω, μία πίσω, 4 πάνω και 2 μπροστά. Υπάρχουν και gearbox cell με περισσότερες βίδες πιο ενισχυμένα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα κλασικό σταύρο κατσάβιδο Phillips, ξεβιδώνοντας μία-μία όλες τις βίδες. Έχω αφαιρέσει λοιπόν όλες τις βίδες και τώρα για να ανοίξουμε το gearbox cell, όπως και στο version 3, πρέπει να τοποθετήσουμε ένα κατσαβίδι στο πίσω μέρος για να κρατήσουμε το οδηγό του ελαττηρίου, όπως βλέπετε εδώ. Και θα προχωρήσουμε τώρα στο άνοιγμα του gearbox cell. Κρατώντας σταθερά το κατσαβίδι για να μην πεταχτεί το ελαττήριο, θα ξεκινήσουμε να ανασηκώνουμε το πάνω κομμάτι του gearbox cell. Έχει εκ των εκτελείων το ελαττήριο.
αναχτούμε. Το πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να εκτονώσουμε το ελαττήριο για να μην τυναχτούμε όλα τα πράγματα και τραυματιστούμε ή χάσουμε κιόλας και εξαρτήματα. Έχει εκτονωθεί το ελαττήριο, οπότε απλά σηκώνω το gearbox και έχω αποκαλύψει όλο το εσωτερικό του King Arms MacBull Moe, το οποίο είναι αναβαθμισμένο, όπως βλέπετε. Έχω αλλάξει θέση στην κάμερα για να σας δείξω καλύτερα εσωτερικά το Gearbox Shell. Όπως βλέπετε έχω αναβαθμίσει αρκετά πράγματα. Ξεκινάω από πίσω προς τα μπροστά. Ο οδηγός είναι ένας Dream Army version 2 με ρουλεμάν. Το ελαττήριο αυτή τη στιγμή είναι ένα Mi 120, μη γραμμικό. Για να μπορούμε να μαθαίνουμε σιγά σιγά, το μη γραμμικό είναι όταν όλες οι σπήρες δεν είναι γραμμικές, βλέπετε ότι συμπιέζονται σε αυτό το σημείο, ενώ γραμμικά είναι αυτά που έχουν κοινές σπήρες. Έχουν κάποια διαφορετικά φυσικά χαρακτηριστικά, τα οποία θα τα εξηγήσουμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Με το Mi 120 ελαττήριο και με την πολύ καλή συμπίεση που έχω τώρα, παράγει περίπου στα 425 fps. Προχωράμε στο πιστόνι. Εδώ πέρα θέλω να θυμηθείτε πώς ήταν το version 3 gearbox που είχα ανοίξει στο προηγούμενο επεισόδιο, πόσο γρασαρισμένο και λασπωμένο ήταν εσωτερικά. Αυτό είναι, κατά τη δική μου άποψη και από την εμπειρία μέχρι στιγμής, το καλύτερο γρασάρισμα. Προσθέτουμε γράσο μόνο στις ράγες του πιστονιού και στις ράγες του gearbox και λίγο γράσο σε αυτό το γρανάζι και φυσικά στο κάτω μέρος του κελίφους και στο πάνω, προκειμένου να αποφύγουμε τις εσωτερικές τριβές που έχει το γρανάζι με το gearbox shell. Δεν προσθέτουμε γράσο σε κανένα άλλο σημείο, δεν λαδώνουμε όλο το gearbox από πάνω, γιατί όλο αυτό είναι βρωμιά και λάσπη. Να βγάλω λοιπόν το πιστόνι με την πιστονοκεφαλή με προσοχή. Όλα στο έσω αυτό έχουμε να κάνουμε με προσοχή. Βλέπουμε λοιπόν το πιστόνι και την πιστονοκεφαλή. Θα σας το φέρω σε κοντινό για να δείτε λίγο το πιστόνι. Είναι ένα πιστόνι της Dream Army επίσης. Έχει full μεταλλικά δόντια, έχει αλουμινένια κεφαλή. Έχω κάνει το stretch O-ring όπως θα δείτε σε ένα άλλο επεισόδιο που υπάρχει στην περιγραφή αυτού του βίντεο και το πλαστικό του πιστονιού είναι πολυκαρβονικό. Συνεχίζουμε λοιπόν την περιγραφή, αφήνω το πιστόνι στην άκρη. Θα αφαιρέσω το tappet plate, όπως δείξαμε και στο version 3 με τον ίδιο τρόπο. Αφαιρούμε πρώτα το ελαττήριο και μετά αφαιρούμε όλο το σύστημα του κυλίνδρου με την κυλινδροκεφαλή, το nozzle και το tappet. Βλέπουμε το σύστημα όλο, θα αφαιρέσω και το ελαττήριο. Tappet plate είναι της King Arms, το ενισχυμένο version 2 πολυκαρβονικό. Nozzle είναι της SHS αλουμινένιο με μία φλάτζα. Το αφήνω στην άκρη. Ο κύλινδρος είναι ο εργοστασιακός της King Arms. Είναι χωρίς θύρα, χωρίς παραθυράκι δηλαδή. Βλέπετε πόσο καλό air seal κάνει η κεφαλή με τον κύλινδρο. Μία από τις εξαιρετικότερες κεφαλές στην αγορά, να κάνω λίγο focus, είναι η Modify αλουμινένια με διπλά O-rings, εξαιρετική CNC κατασκευή και πάρα πολύ καλό air seal κάνει το nozzle με την κυλινδροκεφαλή. Ένα πολύ ακριβό εξάρτημα, περίπου στα 25 ευρώ. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, η καλωδίωση είναι της King Arms. Έχω αλλάξει το δοντάκι όπως θα δείτε εσωτερικά γιατί το έχει κάψει. Είναι καιρό σιγά σιγά να αποκτήσω μία καλωδίωση η οποία είναι για λίπο. Το έχω αφήσει αρκετά, αλλά παρόλα αυτά επειδή είναι King Arms είναι πολύ ποιοτική, δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Το πρόβλημα που έχω αυτή τη στιγμή είναι στα γρανάζια, τα οποία είναι ουσιαστικά συνδυασμός δύο εταιριών. Τα πρώτα δύο είναι King Arms και το πάνω είναι SHS. Για το λόγο ότι μου σπάσε το Sector Gear σε παιχνίδι και για να δώσω μια γρήγορη λύση, γιατί δεν είχα, καθώς τα Sector Gears είναι αυτά που σπάνε περισσότερο. Αυτή τη στιγμή έχω πάνω από 30 διαφορετικά γρανάζια τέτοια και σχεδόν κανένα τέτοιο. Θα αγοράσω τις King Arms, τα συγκεκριμένα γρανάζια, γιατί αυτά λίγο γρατζουνάνε, δεν ταιριάζουν καλά. Και πιθανότατα θα αγοράσω τα High Torque γρανάζια. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε και τα γρανάζια ένα-ένα. Δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τρόπος πώς τα αφαιρέσετε. Έτσι κι αλλιώς πρόκειται να τα ξαναστήσετε από την αρχή, να κάνετε το simming. Μπορείτε να βρείτε επεισόδιο για το πώς κάνουμε simming στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε και τα γρανάζια ένα-ένα. Δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τρόπος πώς τα αφαιρέσετε. Έτσι κι αλλιώς πρόκειται να τα ξαναστήσετε από την αρχή, να κάνετε το simming. Μπορείτε να βρείτε επεισόδιο για το πώς κάνουμε simming στην περιγραφή αυτού του βίντεο.
το anti-reversal, πολύ σημαντικό, έχει και ένα μικρό ελαττηριάκι πάνω, με προσοχή να μην το χάσουμε. Έχω αφαιρέσει και όλα τα γρανάζια, βλέπετε το γράσο, την ποσότητα του γράσου που έχω προσθέσει είναι χαμηλή ποσότητα. Το cut-off, μπορείτε να δείτε στο version 3 το λύσιμο που έχουμε κάνει το βιντεάκι, επίσης στην περιγραφή υπάρχει το link πώς μπορούμε να το ρυθμίσουμε για να λειτουργεί σωστά. Πάμε λοιπόν να αφαιρέσουμε και τη σκανδάλη, απλά να σηκώνουμε προς τα πάνω, έχει και αυτή ελαττήριο, με προσοχή να μην το χάσουμε. Και βλέπουμε και την καλωδίωση. Για την καλωδίωση θα αφαιρέσουμε το ελαττήριο από το δόντι της καλωδίωσης με προσοχή και για να την αφαιρέσουμε τελείως υπάρχει μια μικρή βίδα, πρέπει να την ξεβιδώσουμε προκειμένου να μπορέσει να βγει η καλωδίωση. Εδώ κάπου έχουμε τελειώσει την αποσυναρμολόγηση. Εφόσον αφαιρέσουμε και την καλωδίωση που βλέπετε, δεν είναι πολλά πράγματα που μπορούμε να αλλάξουμε, να βγάλουμε. Είναι μόνο το cut-off το οποίο δεν συνιστάται εφόσον δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος και το selector plate το οποίο για να το αλλάξετε πρέπει να λύσετε το cut-off και να λύσετε και την ασφάλεια. Να βγάλετε και το ελαττήριο προκειμένου να το αφαιρέσετε προς τα πίσω σιδερωτά και προς τα κάτω για να το αντικαταστήσετε. Αντικαταστήστε το μόνο αν έχει σπάσει, αν έχει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα, δεν πρόκειται να προσφέρει κάποια αναβάθμιση, ένα πολυκαρβονικό selector plate. Είναι περιττή δαπάνη εκτός και αν θέλετε πραγματικά να τα φτιάξετε όλα εσωτερικά. Στο συγκεκριμένο αεροβόλο πριν κλείσω να πούμε ότι τα έδρανα είναι με ball bearings, είναι δηλαδή με ρουλεμάν εσωτερικά. Σε αεροβόλο που είναι μέχρι 120 μέτρα ανά δευτερόλεπτο το ελαττήριο, συνιστάται να έχουμε ball bearings. Σε πολύ πιο δυνατά αεροβόλα καλύτερα να είναι σταθερά τα έδρανα, καθώς δεν αντέχουν τόσο πολύ πίεση και ενδέχεται να σπάσουν πιο εύκολα. Στα πολύ δυνατά DMR που έχω φτιάξει είναι σταθερά τα έδρανα και κολλημένα πάνω στο gearbox shell προκειμένου να μην βγουν από τη θέση τους και σπάσουμε κάποιο γρανάζι ή το πιστόνι. Για την συναρμολόγηση του αεροβόλου κάνετε όλα τα βήματα αντίστροφα, ξεκινώντας βλέποντας πρώτα το βιντεάκι που θα δείτε τώρα στην οθόνη σας για το simming, πώς θα ρυθμίσετε δηλαδή τους αποστάτες των γραναζιών, τι εξαρτήματα θα φορέσετε στο αεροβόλο, αναβαθμισμένα πιστόνια, γρανάζια, καλύτερη καλωδίωση όπως θα δείτε σε άλλα επεισόδια, τα οποία μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μας, ελαττήρια, κεφαλές ή άλλα εξαρτήματα. Προσέξτε πάρα πολύ το γρασάρισμα να είναι όσο χρειάζεται, όχι περισσότερο και όχι λιγότερο. Και προσπαθήστε να κάνετε τα βήματα σιγά σιγά και σταθερά για να μην κάνετε κάποιο λάθος. Μην υπερβείτε τα όρια χωρίς να κάνετε σοβαρές αναβαθμίσεις στα ελαττήρια γιατί θα έχετε σοβαρό θέμα. Και από εκεί και πέρα, ό,τι άλλη ερώτηση έχετε μπορείτε να μου την κάνετε είτε με link είτε με comment στο βιντεάκι μου είτε στέλνοντας ένα μήνυμα στο Facebook. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και σύντομα θα ακολουθήσουν και άλλα τεχνικά βίντεο. Αν σας άρεσε η δουλειά μας, παρακαλώ εγγραφείτε στο κανάλι μας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.